πόσο πιθανός είναι ένας πυρηνικός πόλεμος? Μήπως τα πυρηνικά όπλα μπορούν να οδηγήσουν στην καταστροφή του πολιτισμού μας? Ή μήπως συμβαίνει το αντίθετο και τελικά η πυρηνική αποτροπή κάνει τον κόσμο πιο ειρηνικό? Επίσης, μήπως είναι πιθανό ένα τρομοκρατικό χτύπημα με πυρηνικά? Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τον κίνδυνο από τα πυρηνικά όπλα. «66 εκατομμύρια χρόνια πριν συνέβη κάτι που εξαφάνισε πολλά είδη ζωής. Ένας τεράστιος αστεροειδής έπεσε στη Γη. Οι δεινόσαυροι, όπως και άλλα είδη που ζούσαν τότε, δεν έφταιγαν σε τίποτα, ούτε μπορούσαν να κάνουν κάτι για να το αποτρέψουν, με αποτέλεσμα να εξαφανιστούν. Σήμερα υπάρχει ένας κίνδυνος με αρκετά κοινά χαρακτηριστικά. Όμως, εάν αυτός ο κίνδυνος γίνει πραγματικότητα, θα φταίμε εμείς, επειδή εμείς θα τον έχουμε προκαλέσει. Φυσικά, μιλάμε για τον πυρηνικό πόλεμο. Οι πυρηνικές βόμβες είναι τα ισχυρότερα και πιο καταστροφικά όπλα που έχει φτιάξει ο άνθρωπος. Η ΗΠΑ ήταν η πρώτη χώρα που δημιούργησε πυρηνική βόμβα, αλλά και η πρώτη και μοναδική έως σήμερα που τη χρησιμοποίησε. Η επόμενη χώρα που απέκτησε πυρηνικά όπλα ήταν η Σοβιετική Ένωση, ενώ στη συνέχεια ακολούθησαν και άλλες. Σήμερα, οι χώρες με πυρηνικά όπλα έχουν φτάσει τις 9. Κάποιες φορές, όταν τα συμφέροντα των χωρών αυτών συγκρούονται, υπάρχει έντονος φόβος στην κοινωνία για τη χρήση πυρηνικών όπλων. Μια τέτοια περίοδος είναι σήμερα, το 2022 που φτιάχνω αυτό το βίντεο. Υπάρχει έντονη ανησυχία ότι εάν η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία αποτύχει, ο Βλάντιμιρ Πούτιν μπορεί να επιλέξει τη χρήση πυρηνικών όπλων. Ένα άλλο παράδειγμα συνέβη κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου. Κάποιες φορές τότε υπήρχε τέτοιος φόβος που οι μαθητές έκαναν ασκήσεις ετοιμότητας για το τι θα πρέπει να κάνουν σε περίπτωση πυρηνικής βόμβας. Οι Αμερικανοί τις τιμούνται με το όνομα Duck and Cover. Όμως υπάρχει και μια θετική πλευρά σε αυτό το θέμα. Μια θεωρία στην επιστήμη των διεθνών σχέσεων υποστηρίζει ότι υπό κάποιες συνθήκες η ύπαρξη πυρηνικών όπλων και στις δύο αντίπαλες πλευρές μπορεί να είναι ευεργετική για την παγκόσμια σταθερότητα, μιας και οι εμπλεκόμενες χώρες θα προσπαθήσουν να αποφύγουν την κλιμάκωση, φοβούμενοι τα αντίπεινα. Για να δείτε τη σχέση των πυρηνικών όπλων με την ειρήνη, μπορείτε να μάθετε περισσότερα και στο εξαιρετικό βίντεο για αυτό το θέμα από το κανάλι Greekonomics. Βέβαια, εδώ δημιουργείται το παράδοξο της σταθερότητας παύλα αστάθειας. Στην επιστήμη των διεθνών σχέσεων, αυτό το παράδοξο σημαίνει ότι όταν δύο κράτη έχουν πυρηνικά όπλα, η πιθανότητα άμεσου πολέμου μεταξύ τους μειώνεται. Όμως από την άλλη πλευρά, οι μικρές και έμεσες διαμάχες αυξάνονται. Αυτό συμβαίνει επειδή οι παίκτες θέλουν να αποφύγουν τον πυρηνικό πόλεμο και έτσι δεν ξεκινάνε κάποια μεγάλη σύγκρουση, ούτε επιτρέπουν σε κάποια μικρή να κλιμακωθεί πολύ. Συνεπώς, κάνουν τη συμμετοχή σε μικρές διαμάχες πιο ασφαλή. Αυτός είναι και ο λόγος που από την εποχή του ψυχρού πολέμου βλέπουμε τόσους πολέμους δι' αντιπροσώπων. Τελικά όμως, τα πυρηνικά όπλα μας προστατεύουν από τις μεγάλες συγκρούσεις. Άρα είμαστε πιο ασφαλείς, σωστά? Αναλύοντας το θέμα σύμφωνα με τη θεωρία των παιγνίων, σωστά. Όμως η πραγματικότητα λειτουργεί διαφορετικά και μπορούμε να δούμε τους λόγους εξετάζοντας την ιστορία. Καταρχάς, βασική προϋπόθεση της θεωρίας των παιγνίων είναι αυτή της λογικής συμπεριφοράς των παικτών. Όμως η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Στις 15 Απριλίου του 1969, η Βόρεια Κορέα κατέρριψε ένα αμερικανικό αεροσκάφος. Ο Αμερικανός πρόεδρος Ρίτσαρντ Νίξον διέταξε να απαντήσουν με πυρηνικά. Σύμφωνα με κάποιες μαρτυρίες, ο Νίξον ήταν μεθυσμένος όταν πήρε αυτή την απόφαση. Ευτυχώς, ο Υπουργός Εξωτερικών Χένρι Κίσινджερ το απέτρεψε. Μήπως σήμερα μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι οι παίκτες θα δράσουν λογικά? Όμως, εκτός από κάποια παράλογη συμπεριφορά των παικτών, υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που αλλάζουν τα δεδομένα. Ένας τέτοιος είναι ο παράγοντας του ανθρώπινου λάθους ή της αστοχίας υλικού. Στις 24 Ιανουαρίου του 1961, ένα αμερικανικό αεροσκάφος B-52, οπλισμένο με 2 πυρηνικές βόμβες, πετούσε πάνω από τη Βόρεια Καρολίνα. Όσο βρισκόταν στον αέρα, είχε ένα σοβαρό ατύχημα και άρχισε να σπάει σε κομμάτια ρίχνοντας το φορτίο του. Η μία βόμβα έφτασε πολύ κοντά στην πυροδότηση. Από τους 4 διακόπτες ασφαλείας που υπήρχαν, μόνο ο τελευταίος την απέτρεψε. Άλλες φορές στην ιστορία έχουμε δει τον κίνδυνο της παρεξήγησης.
Για μένα το πιο τρομακτικό περιστατικό συνέβη στις 27 Οκτωβρίου του 1962. Στο αποκορύφωμα της κρίσης των πυράβλων της Κούβας και ενώ οι δύο πλευρές ήταν προετοιμασμένες για πόλεμο. Ένα σοβιετικό υποβρύχιο βρισκόταν κάτω από το νερό και δεν μπορούσε να επικοινωνήσει με τη Μόσχα για αρκετές ημέρες ώστε να αποφύγει τον εντοπισμό από τους Αμερικάνους. Ο καπετάνιος του υποβρυχίου παρεξήγησε τις κινήσεις των Αμερικάνων και θεώρησε ότι ο πόλεμος είχε ήδη αρχίσει. Τότε διέταξε την εκτόξευση πυρηνικής τορπίλης προς τον Αμερικανικό στόλο. Για αυτήν την απόφαση έπρεπε να συμφωνήσουν ακόμα δύο αξιωματικοί ώστε να πραγματοποιηθεί. Ο ένας συμφώνησε. Ευτυχώς ο τελευταίος, ο Βασίλη Αρκίποβ, διαφώνησε και απέτρεψε τον πυρηνικό πόλεμο. Τέλος, υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις που δεν θα τις αναφέρω όλες. Περιπτώσεις, για παράδειγμα, που κάποιοι στόχοι στο ραντάρ έχουν παρερμηνευθεί ως εχθρικοί ή μια περίπτωση που μια ηλιακή έκλαμψη τύφλωσε τα ραντάρ και θεωρήθηκε εχθρική ενέργεια με αποτέλεσμα να ξεκινήσουν οι διαδικασίες για την απάντηση με πυρηνικά. Σήμερα, καθώς φτιάχνω αυτό το βίντεο, υπάρχει έντονη ανησυχία ότι αν η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία αποτύχει, ο Βλάντιμιρ Πούτιν μπορεί να επιλέξει τη χρήση τακτικών πυρηνικών όπλων. Τα τακτικά πυρηνικά όπλα είναι μικρότερης ισχύως από αυτά για τα οποία μιλήσαμε προηγουμένως. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε άμεσους και περιορισμένους στρατιωτικούς στόχους ώστε να κερδίσουν μία μάχη. Όμως, παρά το μικρότερο τους μέγεθος, παρουσιάζουν ένα τεράστιο κίνδυνο. Η χρήση τους μπορεί να προκαλέσει ισχυρή απάντηση και να οδηγήσει σε πολύ γρήγορη κλιμάκωση που θα καταλήξει σε έναν μεγάλο πυρηνικό πόλεμο. Και αν όλα αυτά δεν ήταν αρκετά για να μας τρομάξουν, υπάρχει κι άλλος κίνδυνος. Ο κίνδυνος της τρομοκρατικής πυρηνικής ενέργειας. Πολλές τρομοκρατικές οργανώσεις έχουν προσπαθήσει να αποκτήσουν πυρηνικά όπλα. Ευτυχώς, από όσο γνωρίζουμε, δεν τα έχει καταφέρει καμία τους μέχρι σήμερα. Όμως, πόσο σίγουροι είμαστε ότι δεν θα τα καταφέρουν ποτέ? Ειδικά εάν σκεφτούμε ότι κάποιες πυρηνικές βόμβες έχουν χαθεί. Ναι, καλά ακούσατε. Κάποιες πυρηνικές βόμβες έχουν χαθεί μετά από ατυχήματα των αεροπλάνων που τις μετέφεραν, δεν βρέθηκαν ποτέ και κανένας δεν μπορεί να γνωρίζει που βρίσκονται. Από όλα αυτά, νομίζω καταλαβαίνουμε ότι μια πυρηνική καταστροφή δεν είναι απίθανη. Αρκεί μια συνεννοησία, ένα ανθρώπινο λάθος ή ένας παράλογος πρόεδρος για να φέρει την καταστροφή. Όπως πολλοί Αμερικανοί πιστεύουν ότι πρέπει να έχουν όπλα για να είναι ασφαλείς, αλλά στην πραγματικότητα αυτό τους οδηγεί σε περισσότερους θανάτους, έτσι και τα πυρηνικά είναι τα ίδια το πρόβλημα. Τέλος, αν και όσα είπαμε για τον κίνδυνο των πυρηνικών όπλων είναι αρκετά, θα μιλήσω για ένα ακόμα μειονέκτημά τους για λόγους πληρότητας. Για το κόστος συντήρησης του πυρηνικού οπλοστασίου. Μόνο τα αμερικανικά πυρηνικά όπλα από το 2021 έως το 2030 υπολογίζεται ότι θα κοστίσουν 634 δισεκατομμύρια δολάρια. Σκεφτείτε πόσο μεγάλο θα είναι αυτό το ποσό αν συνυπολογίσουμε και το ρωσικό πυρηνικό οπλοστάσιο αλλά και των υπόλοιπων χωρών. Εάν αυτά τα λεφτά είχαν επενδυθεί στην πρόοδο της ανθρωπότητας, θα μπορούσαν να κάνουν πραγματικά τη διαφορά. Όμως, ξοδεύονται για να μπορούν να αλληλοαπειλούνται οι λαοί μεταξύ τους και στο τέλος να είναι όλοι σε μεγαλύτερο κίνδυνο. Οπότε, ο σωστός δρόμος είναι ξεκάθαρος. Τα πυρηνικά όπλα θα πρέπει σταδιακά να μειωθούν και ίσως κάποτε να εξαλειφθούν εντελώς. Ο δρόμος προς την ασφάλεια για αρχή απαιτεί 4 απλά βήματα. 1. Να μην αποκτήσουν και άλλες χώρες πυρηνικά. 2. Να μειωθούν οι τεράστιες ποσότητες πυρηνικών που υπάρχουν ήδη. 3. Να σταματήσει να αναπτύσσεται η τεχνολογία των πυρηνικών. Γεια σου Κωνσταντίνε. Γεια σου Αποστόλη. Δεν είναι λίγο υπερβολικό να σταματήσει να αναπτύσσεται η πυρηνική τεχνολογία? Κάνω μια έρευνα τώρα και βλέπω ότι η ειρηνική της χρήση μπορεί να προσφέρει πάρα πολλά. Ναι, έχεις δίκιο. Το τρίτο βήμα θα πρέπει να είναι να σταματήσει η ανάπτυξη των πυρηνικών όπλων. Η ειρηνική χρήση της τεχνολογίας είναι πράγματι χρήσιμη. Σε ευχαριστώ πολύ για τη διευκρίνηση. Τίποτα, τα λέμε. Συνεχίζοντας με το τέταρτο βήμα, οι πυρηνικές χώρες θα πρέπει να συμφωνήσουν να μην κάνουν ποτέ πρώτες χρήση των πυρηνικών τους. Αυτοί οι στόχοι μπορούν να πραγματοποιηθούν μόνο με τη συνεργασία όλων των χωρών. Και υπάρχουν κάποιες διεθνείς συνθήκες που αφορούν ακριβώς αυτούς τους στόχους. Η συνθήκη μη διάδοσης πυρηνικών όπλων που σκοπεύει στον περιορισμό εξάπλωσής τους. Η συνθήκη New START που σκοπεύει στη μείωση των δύο μεγαλύτερων πυρηνικών οπλοστασίων, δηλαδή των ΗΠΑ και της Ρωσίας.
η συνθήκη πλήρους απαγόρευσης των πυρηνικών δοκιμών που απαγορεύει τις δοκιμές πυρηνικών όπλων και τέλος η δέσμευση των πυρηνικών κρατών να μην κάνουν ποτέ πρώτες χρήση των πυρηνικών τους. Δυστυχώς, από όλες τις πυρηνικές χώρες, μόνο η Κίνα και η Ινδία έχουν κάνει αυτή τη δέσμευση. Η καταστροφή από έναν πυρηνικό πόλεμο δεν είναι μια φυσική καταστροφή. Είναι κάτι που προκαλούμε εμείς. Εμείς έχουμε την ευθύνη και μόνο εμείς μπορούμε να την αποτρέψουμε. Οι κυβερνήσεις πρέπει να υποστηρίξουν αυτές τις συμφωνίες. Και εμείς ως πολίτες πρέπει να πιέσουμε τις κυβερνήσεις. Θα κλείσω με μια πολύ ωραία παρομοίωση που άκουσα από τον Dr. Ira Helfand σε μια ομιλία του. Οι πιο πολλοί θα γνωρίζετε την ιστορία του Άρχοντα των Δαχτυλιδιών, που περιγράφει τον απεγνωσμένο αγώνα να καταστραφεί το μαγικό δαχτυλίδι προτού αυτό καταστρέψει τη μέση γη. Λοιπόν, στη δική μας γη, τα πυρηνικά όπλα είναι ό,τι κοντινότερο έχουμε φτιάξει ποτέ σε ένα τέτοιο δαχτυλίδι. Και η προσπάθεια ώστε να εξαφανίσουμε αυτά τα όπλα είναι τόσο ηρωική όσο οι ήρωες των Άρχοντα των Δαχτυλιδιών. Είναι στο χέρι μας να σώσουμε τον κόσμο. Πριν κλείσετε, θέλω να σας προτείνω ένα ενδιαφέρον βίντεο από το κανάλι του Αποστόλη. Σε αυτό εξηγεί το πώς η ειρηνική χρήση της πυρηνικής τεχνολογίας μπορεί να κάνει τον κόσμο μας καλύτερο. Γενικά στο κανάλι του, το Αποstories, θα βρείτε ενδιαφέρουσες ιστορίες που έχουν να κάνουν με τη ζωή μας και οτιδήποτε γύρω από αυτή. Μπορείτε να δείτε το βίντεο πατώντας την επόμενη καρτέλα ή στο link της περιγραφής. Επίσης, αν σας άρεσε το βίντεο μου, κάντε like, εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι ώστε να ειδοποιήσετε για κάθε νέο βίντεο. Μπορείτε να με ακολουθήσετε και στα social media. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας, θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο αλλά και στα σχόλια.